Get better. Η κυρία Άννα Κυριαζίδου στα Σέρας λέει, φιλιά στα Σέρας τα υπέροχα. Αν μπορούσα, Ναι, θα θα πήγαινε. έκανα λίγο το μαλλί, θα της έβαζα μερικά αλουμινόχαρτα, λίγο να φωτίσω το πάνω. Ναι. Είναι πάρα πολύ έντονο το όμπρε. Πολύ έντονη διαφορά, παιδιά. Είναι σαν να μην έχει αποφασίσει ο κομωτής ως επιτοπλίστο τι θέλει να συμβεί και έτσι έχει κρατήσει και τα δύο. Πάντως Πολύ εγώ θα έντονο. έλεγα ότι θα μπορούσε κάλλιστα λίγο να σκουρίνει τα κάτω, γιατί πιστεύω ότι το ξανθό δεν την αναδεικνύει τόσο. Συμφωνώ. Το καστανό είναι καλύτερο. Το ντεκολτέ μου αρέσει πάρα πολύ. Ένα τσάνκ θα τράβαγα πάνω. Ναι, το ντεκολτέ και εγώ θα ήθελα λίγη γυαλάδα. Δηλαδή, πώς κάνει η Όντως. Ιωάννα Μάνδρου, πώς έκανε η αγαπημένη, η Όλγα Τρέμι. Ναι, Αυτή αλλά- ετοιμάσει το δωρή. Έβαλε όλη την γυαλάδα πάνω στο μάτι όμως. Το άσπρο που του Νίκου του Φαίνεται αρέσει πάρα πολύ. Ο καθόλου το συγχαίρω αυτό που ξέρεις. Ναι. Γενικά δεν είναι πολύ φροντισμένη, αλλά εγώ επιμένω ότι στο μαλλί, επειδή δείχνει ότι έχει ρίξει χρόνο. Έχει μιλήσει πολύ με κομμωτικομότρια. Λίγο παιδιά, ας το πάρουμε στο καστανό. Φωτίστε λίγο το στεφάνι. Άκου το πουθενά τη ζουνε. Στεφάνι είπες, Στεφάνι. Στεφάνι είναι αυτό εδώ. Στεφάνι είναι αυτό εδώ. Καλύτερο, πιο σωστά το λες εσύ. Ή το Όχι. δεν να το βάλεις κορδέλα ή να το βάλεις... Όχι, όχι, Στεφάνι λέγεται αυτό εδώ σε όρους κομμωτικής. Στεφάνι. Το Στεφάνι είναι αυτό. Λέει, φώτισε το Όχι, αυτό Στεφάνι. είναι το Στεφάνι. Το Στεφάνι δεν μπορεί να είναι αυτό. Παιδιά, δεν Το είναι Στεφάνι είναι αυτό εδώ. Το Στεφάνι δεν είναι αυτό εδώ. Για τους Στεφάνι, το άντρες, κανονικό για τους Στεφάνι. άντρες εδάμε το στεφάνι. Για τις κοπέλες εδάμε Όχι, ονειρίζα. παιδιά, δεν υπάρχει. Τι κάνεις. Το Στεφάνι. Όχι, δεν λέω ότι έχω πεθάνει ότι είμαι Άγιος. Λέω για βαφή. Για βαφή. Παιδιά, δηλαδή. το στεφανάκι εμείς το λέμε. Το Στεφανάκι. Στεφανάκι, ναι. Ωραία, το Στεφανάκι της λίγο να προσέξει να το φωτίσει μία. Προς το παρόν βαριέμαι.